Κορίτσια, γεια σας. Ονομάζομαι Γιώτα και σήμερα θα σας δείξω έναν τρόπο να κάνετε το γαλλικό, τη γραμμή του γαλλικού δηλαδή, χωρίς να παιδευτείτε πάρα πολλή ώρα. Θα χρειαστείτε το γαλακτερό σας, το γαλλικό σας, το άσπρο, ένα πινελάκι του τζέλ ή το οτιδήποτε για να μπορέσετε να καθαρίσετε σε περίπτωση που κάνετε κάποιο λάθος, cleaner ή καθαρό ενόπνευμα ή αλκοολούχο λοσιόν, το dot και μία παλετούλα ώστε να μπορέσετε να κουμπίσετε πάνω το λευκό. Εδώ σε αυτό εδώ τον ήχη έχουμε περάσει ήδη μία στρώση του γαλακτερού, το έχουμε πολυμερίσει και έχουμε αφαιρέσει την κολλώδη ουσία από τη μέση του ηχείου και κάτω. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί εάν δεν την αφαιρέσουμε και πάμε να βάλουμε το άσπρο θα αρχίσει να ανοίγει πάνω στην επιφάνεια του ηχείου. Οπότε από εκεί και ύστερα με κανένα τρόπο δεν θα μπορέσετε να βγάλετε ίσιο αποτέλεσμα. Έχουμε βάλει λοιπόν λίγη ποσότητα πάνω στην παλετούλα μας από το άσπρο και παίρνουμε το dot, ό,τι μέγεθος θέλουμε. Καλό θα είναι σε μεγάλες επιφάνειες να χρησιμοποιούμε μεγαλύτερο dot, όχι το πολύ μικρό. Λοιπόν, και ξεκινάμε από τη μέση, τραβώντας προς την άκρη το χαμόγελο. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη. Δεν είμαι σίγουρη για το πόσο ίσιο θα βγει το αποτέλεσμα στο tip, αλλά σε χέρι είναι δοκιμασμένο και βγαίνει πάρα πολύ ίσιο. Και αρχίζουμε τώρα και γεμίζουμε προς τα κάτω. Παίρνουμε την ποσότητα του λευκού και αρχίζουμε και γεμίζουμε. Καλό θα είναι το γαλλικό σας να έχει βάθος. Εδώ δηλαδή στα πλαϊνά να είναι βαθύ και ειδικά σε μακριά νύχια. Γιατί όταν είναι ίσιο, εκτός από το ότι είναι λάθος, δεν δείχνει και όμορφο. Εσείς λοιπόν θα προσπαθείτε να δίνετε βάθος στο χαμόγελο. Λοιπόν, για να μην σας κάνει νερά το λευκό, θα προσπαθείτε να κάνετε έτσι ελαφρώς κυκλικές κινήσεις για να γεμίζουν καλά τα κενά. Προσέξτε. Και μετά, αν δείτε κάπου κάποια λεπτομέρεια, πάτε από πάνω και την κάνετε έτσι τοπικά. Σκεφτείτε λοιπόν ότι σε πολλές περιπτώσεις χρειάζεται και δεύτερο χέρι. Έχει να κάνει με το άσπρο της εταιρείας που χρησιμοποιείτε. Τώρα άμα θέλουμε να διορθώσουμε και κάπως έτσι γίνεται και στο gel, παίρνουμε το πινέλο μας, το έχουμε βουτήξει τώρα ή σε καθαρό ασετόνι ή στο cleaner, λοιπόν, και αρχίζουμε και σχηματίζουμε. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη, απλώς τώρα εμένα δεν με βολεύει λόγω χώρου. Αν θέλετε να καθαρίσετε λοιπόν, πάτε έτσι. Και αν τυχόν σας έχει ξεφύγει κάποια λεπτομέρεια, πάτε από πάνω. Βλέπετε. Λοιπόν, πολλές φορές μπορεί να δούμε στο άσπρο ότι κάνει νερά. Δηλαδή καλή ώρα εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, κάνει νερά. Να το πολυμερίσουμε. Θα περιμένετε 2 λεπτάκια. Και θα δούμε ότι αυτά τα νερά που κάνει το λευκό μπορούν να αποφευχθούν
περνώντας τη δεύτερη στρώση του γαλακτερού. Αυτός ο τρόπος εμένα μου φαίνεται πολύ πιο εύκολος από το να παλεύω με το πινέλο, γιατί με το πινέλο πολλές φορές μπορεί να μην βγάλουμε αυτό το βάθος στο χαμόγελο που θέλουμε. Με συγχωρείτε για την αναμονή. Να υπενθυμίσω λοιπόν ξανά πως πριν ξεκινήσουμε να βάφουμε με το άσπρο πρέπει να έχουμε αφαιρέσει την κολλώδη ουσία από το γαλακτερό, εκεί που θα κάνουμε το γαλλικό και ίσως και λίγο πιο πάνω στον ήχη. Με ένα παρόμοιο τρόπο λοιπόν κάνουμε και το γαλλικό στο απλό μανό, απλά θέλει πολύ πιο γρήγορες κινήσεις, δηλαδή πρακτική εξάσκηση, και όταν θα κάνετε το γέμισμα θα το κάνετε με το πινέλο του βερνικιού και όχι με το dot, γιατί είναι πάρα πολύ απλό, γιατί στεγνώνει το λευκό. Με το gel κάνουμε παρόμοια διαδικασία. Θα σας δείξω και έναν άλλο τρόπο με τον οποίο κάνουμε το γαλλικό, μόλις ολοκληρώσουμε αυτόν εδώ τον τρόπο. Λοιπόν, πολυμερίστηκε. Όπως βλέπετε δεν έχει ζαρώσει καθόλου. Και τώρα θα περάσουμε άλλη μία στρώση του γαλακτερού. Μην ξεχνάτε λοιπόν ότι ένα από τα βασικότερα βήματα για το γαλλικό είναι να αφαιρέσετε την κολλώδη ουσία. Δυστυχώς έχει αυτή την ιδιότητα. Μην φοβηθείτε να την αφαιρέσετε και όλοι, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Συνήθως στα ανοιχτόχρωμα βερνίκια, δηλαδή στο γαλακτερό, στα ροζ, τα πολύ παλ, αν μας φύγει και λίγη παραπάνω ποσότητα, δεν έχουμε πρόβλημα. Πολυμερίζεται άλλο 2 λεπτά και είναι έτοιμο. Τώρα για να δούμε και τον άλλο τρόπο που σας έλεγα πριν από λίγο, για να κάνετε το γαλλικό. Και έτσι ακριβώς το κάνουμε και με το gel, το χρωμοτζέλ. Θεωρητικά λοιπόν ότι εδώ έχουμε περάσει το γαλακτερό, έτσι έχουμε αφαιρέσει την κολλώδη αφού το έχουμε πολυμερίσει και παίρνουμε το άσπρο μας. Απλά εδώ θέλει προσοχή στην ποσότητα που θα βάλετε πάνω στο βερνίκι σας. Και δίνετε δηλαδή το σχήμα στο περίπου, το πόσο βαθύ θέλετε να είναι. Λοιπόν, και στην ουσία το βάφετε. Σε αυτή την περίπτωση συνήθως θέλει 2 χέρια το λευκό, γιατί όπως βλέπετε το λευκό έχει την ιδιότητα και κάνει γραμμές. Με το dot μπορούμε να αποφύγουμε αυτές τις γραμμές. Εδώ, μόλις πολυμερίσουμε αυτή τη στρώσα, το περάσουμε άλλη μία για να μην κάνει τις γραμμές που λέγαμε και πριν. Λοιπόν, βουτάω το πινελάκι μου και κάνω το χαμόγελο. Του δίνω βάθος και το τραβάω προς τα έξω. Δεν μου βγήκε και πολύ ίσια. Αλλά έτσι κάνουμε στο τζέλ. Δηλαδή παίρνουμε με το πινέλο μας την ποσότητα του λευκού, του ασβέστη, βάφουμε και μετά πάμε από πάνω, αφού έχουμε καθαρό πινέλο, έτσι πάμε από πάνω και σχηματίζουμε το χαμόγελο. Θυμηθείτε, το χαμόγελο πρέπει να έχει βάθος, έτσι, για να δείχνει πιο φυσικό και πιο όμορφο.
Συνήθως όταν εγώ φτιάχνω το γαλλικό στα χέρια δεν χρειάζεται διόρθωση, γιατί το χέρι μου εμένα έχει να ακουμπήσει κάπου. Τώρα στην προκειμένη περίπτωση δεν μπορούσε να ακουμπήσει κάπου. Και είναι έτοιμο. Είναι 2 πάρα πολύ εύκολοι τρόποι να κάνετε το γαλλικό με ημιμόνιμο. Με το dot το έχω δοκιμάσει και σε απλό και έχει βγει μια χαρά. Οπότε είστε έτοιμες. Ευχαριστώ πολύ.